στο αγαπημένο σου, θα πάμε σε ένα αγαπημένο σου τώρα. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κάνει το γύρο του κόσμου σε 80 μέρες 3 φορές. Με τη μηχανή του. Είναι ένα καταπληκτικό θέμα, παιδιά. Και ο άνθρωπος αυτός, η Τζοάννα έχει κάνει το ρεπορτάζ και έχει κάνει καταπληκτική δουλειά η Τζοάννα, γιατί του κάνει και ερωτήσεις, εκτός από τις συγκεκριμένες ερωτήσεις, πώς ήταν, πώς το καταφέρνετε και όλα αυτά. Έχει κάνει και τρομερές ερωτήσεις που βγάζουν απαντήσεις που έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Όπως ότι έχει πάει, λέει, σε μέρος, θα ακούσετε σε ποιο, που ήταν 56 βαθμούς η θερμοκρασία και σε ένα άλλο που ήταν μείον 20. Τι λες τώρα? Κοντά στη γη του πυρό. Α, καλά, θα το δούμε. Πάμε να πούμε το ρεπορτάζ. Spoiler. Μου το χάλασε. Δεν έχει καφέ άλλο. Πρόκειται αναμφίβολα για έναν από τους μεγαλύτερους ταξιδευτές. Ο Κωνσταντίνος Μητσάκης, εκπαιδευτικός στο επάγγελμα, σαν ένα σύγχρονος Μαρκοπόλο, εδώ και 30 χρόνια καβαλάει τα δίτροχα φτερά του, όπως αποκαλεί τις μηχανές του, και έχει κατορθώσει να γυρίσει σχεδόν όλη την Ιφίλιο. Μάλιστα, έχει πραγματοποιήσει το γύρο του κόσμου σε 80 ημέρες, βιώνοντας εμπειρίες που κάνουν το πολυδιαβασμένο έργο του Ιουλίου Βέρν να μοιάζει με παραμυθάκι. Την απόφαση την πήρα όταν ήμουν 18 χρονών, όταν απέκτησα το πρώτο δίπλωμα μοτοσυκλέτας και μαζί με την σύζυγό μου, την οποία είχα γνωρίσει εκείνη την περίοδο, αποφασίσαμε να δραπετεύσουμε από τα στενά πλαίσια του δικού μας μικρόκοσμου και να αρχίσουμε να ταξιδεύουμε μια μοτοσυκλέτα. Έχετε κάνει το γύρο του κόσμου σε 80 ημέρες? Ναι, το έχω κάνει 3 φορές. Το κάναμε την πρώτη φορά το 1996. Είναι μια συγκλονιστική εμπειρία, γιατί πέρα ότι βαδίζεις επάνω στα χνάρια ενός μυθιστορηματικού ήρωα, του Φιλέα Φόγκ, είναι ότι έχεις μια πρόκληση μπροστά σου να μπορείς να ολοκληρώσεις την περιστροφή της γήινης σφαίρας μέσα σε 80 ημέρες. Πράγμα που εμένα τουλάχιστον με εξητάρει πολύ, γιατί για 80 μέρες πλέον καταλαβαίνεις ότι έχεις να δώσεις μια άνηση μάχη με τον χρόνο και με την απόσταση, αλλά όταν βγαίνεις νικητής πλέον αισθάνεσαι δικαιωμένος και πολύ, πολύ όμορφα. Τα ταξίδια πόσο σας κοστίζουνε? Ένα απλό ταξίδι στην Αυστραλία, εντάξει, μπορεί να φτάσει και τα 10.000 ευρώ μαζί με τη μεταφορά, τα έξοδα του αναβάτη για 3 μήνες, το αεροπορικό εισιτήριο, η μεταφορά της μοτοσυκλέτας. Εντάξει, είμαστε μισθωτοί, δεν είμαστε εισοδηματίες, αλλά χάρη στην συνεισφορά αρκετών εταιριών μπορούμε και συνεχίζουμε αυτό που κάνουμε. Αντιμετωπίσατε δυσκολίες? Καλά, οπωσδήποτε. Ο σημερινός ταξιδιώτης έχει μεγάλες διευκολύνσεις χάρη στο ίντερνετ. Η αλήθεια είναι ότι με μια μοτοσυκλέτα, η οποία δεν ήταν και τεχνολογικά η καλύτερη εκείνη την εποχή, με έναν χάρτη αλλά πολύ αγάπη για την περιπέτεια, ξεκινούσαμε από την Ελλάδα και φτάναμε σε χώρες μακρινές, μυθικές εκείνη την εποχή, όπως το Ιράν, όπως η Σιβηρία, η Κίνα, το Αφγανιστάν, το Πακιστάν. Εκεί δεν ήταν επικίνδυνα τα πράγματα? Ναι. Στο Αφγανιστάν είχαμε πάντα προβλήματα, γιατί περνάγαμε μέσα από εμπόλεμες ζώνες. Υπήρξαν δηλαδή προβλήματα ότι κρατηθήκαμε και 2-3 φορές μέσα σε φυλακή έως ότου ξεκαθαρίσει το τι θα γίνει με την τύχη μας. Ποια είναι η υψηλότερη θερμοκρασία που έχετε συναντήσει και πού, και ποια είναι η μικρότερη? Αποδεδειγμένη μεγαλύτερη με φωτογραφία ήταν στους 56 βαθμούς, κοντά στα σύνορα Ιράν με Πακιστάν. Η χαμηλότερη θερμοκρασία ήταν στους μείον 20, κοντά στην Ισουάγια, στην γη του πυρός, στην Παταγωνία. Πού έχετε συναντήσει την πιο φθηνή βενζίνη και πού την πιο ακριβή? Την πιο φθηνή βενζίνη τη συνάντησα το 2013 στη Βενεζουέλα, είχε 1 σεντ στο λίτρο, και την πιο ακριβή βενζίνη την είχε περίπου την ίδια εποχή στην Τουρκία με 2,1 ευρώ. Έχει τύχει να μείνετε από βενζίνη στη μέση του πουθενά? Αρκετές φορές, ίσως γιατί ήμουν πολύ σίγουρος στον εαυτό μου. Τι κάνατε? Τίποτα. Κάνεις οτοστόπ ή περιμένεις να βρέξει βενζίνη. Η καλύτερη οδηγή που ήταν και που ήταν η χειρότερη? Η καλύτερη οδηγή βαθμολογικά στη Γερμανία. Οι χειρότεροι οδηγοί βρίσκονται εκεί Μέση Ανατολή και Βόρεια Αφρική. Εκεί θα τους έλεγα ότι είναι. Αλλά δυστυχώς και οι Έλληνες τώρα το τελευταίο χρονικό διάστημα οδεύουμε και εμείς σε αυτή την κατηγορία, το να είμαστε πολύ επικίνδυνοι και γενικά να έχουμε δημιουργήσει μια κατάσταση στους δρόμους ελληνικούς αρκετά δύσκολη.
Τώρα πριν από λιγότερο από 20 μέρες επέστρεψα. Ήμουνα με ένα παπί στη Μόσχα, έκανα το γύρο του Εύξηνου Πόντου. Ξεκίνησα από εδώ, μέσω Τουρκίας, Γεωργίας, έφτασα στη Μόσχα επάνω και γύρισα μέσω Ουκρανίας, Βουλγαρίας, Ρουμανίας στην Ελλάδα. Και όπως καταλαβαίνετε, αφού το ταξίδι έγινε με παπί, χρειάζομαι λίγο χρονικό διάστημα να συνέρθω. Και ήταν η διαφορά του παπιού με τη μοτοσυκλέτα στο ταξίδι? Η αλήθεια είναι ότι το παπί σε εγκλωβίζει σε πολύ μικρότερες ταχύτητες. Θέλει περισσότερο προσοχή πάνω στο δρόμο, γιατί το στήσιμο ενός παπιού στο δρόμο με 80-90 χιλιόμετρα δεν είναι όπως της μοτοσυκλέτας. Οι αντιδράσεις πρέπει να είναι γρήγορες. Είσαι εκτεθειμένος στον αέρα. Κάθε 100 χιλιόμετρα, 80 με 100 χιλιόμετρα πρέπει να σταματήσεις για βενζίνη. Έχει όμως την πλάκα του. Ήταν κάτι το διασκεδαστικό. Αν μεγαλώνοντας τα παιδιά σας, ας πούνε, μπαμπά, θα πάρω μία μηχανή και θα γυρίσω όλο τον κόσμο με αυτήν, τι θα τους πείτε? Δεν θα μπορώ να τους αποτρέψω, αλλήμονο. Απλά προσπαθώ από τώρα, από αυτήν την ηλικία των 10 χρόνων, να τους δείξω τι εστί η ασφαλή οδήγηση, ότι μία μοτοσυκλέτα οδηγείται μόνο με κράνος, με ένα ειδικό εξοπλισμό και γενικά να μπουν στη διαδικασία το ότι το να βγει κάποιος στον δρόμο είτε με αυτοκίνητο είτε με μοτοσυκλέτα πρέπει να ακολουθεί τους κανόνες οδικής κυκλοφορίας και φυσικά να έχει και την ανάλογη προστασία. Πράγμα που ο Έλληνας κατά το πλείστον αγνοεί.